Χαίρετε κυρίες και κύριοι, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Στέλιο Κυριμλή, ο οποίος είναι ο αντιπρόεδρος της Παμακεδονικής Ένωσης Αμερικής και γενικός γραμματέας της Ανωτάτης Αρχής του Διεθνούς Ιδρύματος Μεγάλου Αλεξάνδρου στο Λιτόχωρο Πιερίας. Καλησπέρα σας, καλώς ήλθατε. Καλησπέρα σας, χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας. Να ξεκινήσουμε με την Παμακεδονική Ένωση. Μια πολύ σημαντική ένωση. Να μιλήσουμε για τις δράσεις καταρχήν, τις δραστηριότητες που αναπτύσσει. Ωραία. Η Παμακεδονική Ένωση είναι η παλαιότερη ένωση στην Αμερική. Αρχίσαμε το 1947. Είχαμε 186 συλλόγους. Τώρα έχουμε λίγο λιγότερους, γιατί είμαστε πλέον στην τρίτη και τέταρτη γενιά και δυστυχώς τα μέλη λιγοστεύουν. Προσπαθούμε να φέρουμε και την νεολαία μας μέσα, αλλά φυσικά είναι δύσκολο, αλλά σε ορισμένες πόλεις έχουμε πάρα πολύ σημαντικά σωματεία, νεολαία, χορευτικά συγκροτήματα και ενώ είμαστε ένας πολιτιστικός σύλλογος, έχουμε και μία πολιτική δράση, ας το πούμε, στην Αμερική. Είμαι εδώ πέρα 2 μήνες και οι τελευταίες μας επικοινωνίες που είχαμε τους τελευταίους 2 μήνες από τον καιρό που έγινα εξελέγει αντιπρόεδρος της Παμακεδονικής στο συνέδριό μας στη Βοστόνη πριν 2 μήνες. Έχουμε κάνει διάφορες επαφές με δημάρχους, με συλλόγους, με την Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης. Έχουμε υπογράψει πρωτόκολλα συνεργασίας με διάφορους συλλόγους και έχουμε περίπου τώρα 120 συλλόγους οι οποίοι έχουν υπογράψει πρωτόκολλα συνεργασίας μαζί μας, μεταξύ αυτών και οι αξιόλογοι σύλλογοι των Σαρακατσανέων και της Ποντιακής Ομοσπονδίας. Αυτές είναι συνεργασίες οι οποίες θα ξεκινήσουν το επόμενο διάστημα. Σίγουρα. Και έχουμε όμως ένα θέμα εμείς οι Μακεδόνες, οι απόδημοι Μακεδόνες, με την πολιτική ηγεσία της Ελλάδος, η οποία και πρέπει να είμαι λιγάκι αυστηρός αν επιτρέπετε σε αυτό, γιατί μας πονάει πάρα πολύ, και με όλο το σεβασμό στον κυρίαρχο λαό της Ελλάδος που ψηφίζει κυβερνήσεις και πρωθυπουργούς, βλέπουμε με τα λύπης μας ότι οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια έχουν κάνει πολλά λάθη, στην εξωτερική πολιτική τουλάχιστον από ό,τι βλέπουμε εμείς. Αν μπορούμε να κρίνουμε βέβαια, και δυστυχώς δεν ψηφίζουμε εμείς, αλλά πάντα δουλεύουμε για την πατρίδα μας. Πολλά από τα έχουμε ανοιχτά θέματα, εθνικά θέματα, όπως το Σκοπιανό θέμα, η Θράκη μας, το Αιγαίο, τα νησιά μας, το Καστελόριζο, το Κυπριακό και πρόσφατα και την Αμφίπολη βέβαια, τα οποία θα θέλαμε να δούμε κάποια δραστηριότητα σε αυτά τα θέματα. Οι κυβερνήσεις μας τελευταίως δεν ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις που πρέπει να δώσουν που έχουν αυτές τα διάφορα θέματα, τα εθνικά μας θέματα. Είμαστε πάρα πολύ απογοητευμένοι από την παρούσα κυβέρνηση, η οποία στέλνει ένα πρωθυπουργό στο γειτονικό μας κρατήδιο, στα Σκόπια, και το αποκαλεί ευλογία των Βαλκανίων. Δεν είναι δυνατόν, για τη δικιά μας την ταπεινή τη γνώμη, ότι ένας υπουργός εξωτερικών να πηγαίνει στα Σκόπια και να τα αποκαλεί ευλογία των Βαλκανίων. Αυτό δεν είναι διπλωματική γλώσσα. Αυτό είναι παράδοσης ανεφόρων. Μας έχει απογοητεύσει πάρα πολύ
αυτή η κίνηση. Επίσης και το ότι συμφωνούν στον αυτοπροσδιορισμό των Σκοπίων, ότι μπορούν να αποκαλούνται ό,τι θέλουν. Ναι, σίγουρα έχουν δικαίωμα να αποκαλούνται ό,τι θέλουν, εκτός από Μακεδόνες. Εμείς οι Μακεδόνες δεν θα το δεχτούμε, της διασποράς τουλάχιστον, δεν θα δεχτούμε ποτέ τέτοιους όρους. Εσείς οι Μακεδόνες της διασποράς, όπως το λέτε, έχετε μια διαφορετική αίσθηση των πραγμάτων, γιατί δεν ζείτε στην Ελλάδα, ζείτε στο εξωτερικό. Οπότε φαντάζομαι ότι γίνεστε δέκτες πολλών μηνυμάτων. Σίγουρα. Όχι μόνο των Ελλήνων που ζουν και... Και νομίζω ότι τα ξέρουν αυτά στις κυβερνήσεις, αλλά χρειάζεται βούληση να αντιμετωπίσουν ορισμένα πράγματα. Αυτή είναι η δικιά μας η θέση. Τώρα να ρωτήσω το εξής, να επιστρέψουμε λίγο στην Παμακεδονική Ένωση και να ρωτήσω, εδώ κάνατε, υπογράψετε πάρα πολλά σύμφωνα συνεργασίες και μνημόνιες συνεργασίες. Έτσι. Σε λίγο καιρό θα επιστρέψετε πάλι πίσω. Πρώτα, εκεί έχετε προγραμματίσει κάποιες δράσεις να κάνετε. Βεβαίως, βεβαίως. Με την κυβέρνηση, οπωσδήποτε, και την, βέβαια, από την προηγούμενη, αλλά με οποιαδήποτε κυβέρνηση και αν θα εκλέγει, είμαστε σίγουροι ότι θα κάνουμε οπωσδήποτε τα βήματα που χρειάζεται να έχουμε αυτές τις συναντήσεις. Να σας ρωτήσω, επειδή είστε και Γενικός Γραμματέας στο Διεθνές Ίδρυμα Μεγάλο Αλεξάνδρου, μάλιστα, που έχει έδρα στο Λιτόχωρο της Πιερίας, Εντός, θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια και για το Ίδρυμα αυτό, γιατί και αυτό έγινε από εσάς, από την Ομογένεια, με χρήματα της Ομογένειας. Μπράβο. Υπήρξε ένα διάστημα που δεν είχε πολλές δραστηριότητες, έγιναν αλλαγές. Τώρα πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Για να αρχίσουμε ότι το Αλεξάνδριο ήταν ένα όραμα των Μακεδόνων της Αμερικής. Και πριν πολλά χρόνια ήταν η πρώτη φουρνιά, ήταν η πρώτη γενιά όπως σας αποκαλούμε, που δεν ήταν ούτε δικηγόροι, ούτε γιατροί, ούτε μηχανικοί. Ήταν απλοί άνθρωποι, εργάτες, οι οποίοι μαζέψανε χρήματα με πολλούς σκόπους και θέλουν να κάνουν κάτι για την πατρίδα. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα πολιτιστικό κέντρο. Μετά η ιδέα ήταν πού θα το κάνουμε. Ρώτησαν πού θα το κάνουμε. Mm-hmm. Το διαλέξαμε τον Όλυμπο, φυσικά, και την τοποθεσία εκεί που ήταν και το καλοκαιρινό παλάτι του Φίλιππου του Δευτέρου. Και έτσι στους πρόποδες του Ολύμπου, κοντά στο Λιτόχωρο, με τη βοήθεια της ελληνικής κυβέρνησης, εκτίστηκε το Αλεξάνδριο πριν 22 χρόνια. Τώρα πάμε στα 23 χρόνια. Είχαμε στην εκτελεστική γραμματεία που εκτελεί τις αποφάσεις της Ανωτάτης Αρχής, που είναι ο διαχειριστής του Αλεξανδρίου, το οποίο ανήκει στην Παμακεδονική Ένωση, η εκτελεστική γραμματεία εκτελεί τις συλλογικές αποφάσεις της Ανωτάτης Αρχής. Είχαμε τον κύριο Παντερμαλή σαν πρώτο πρόεδρο, ο οποίος βοήθησε πάρα πολύ στο να γίνει αυτό, να υλοποιηθεί όλο αυτό το έργο του Αλεξανδρίου. Μετά είχαμε κάτι πολιτικούς σαν πρόεδρους, οι οποίοι κάναν ό,τι μπορούσαν με τους περιορισμούς που είχαν και νομίζω κάναν καλή δουλειά. Τώρα έχουμε έναν τεχνοκράτη, τον κύριο Διονύση Πασχάλη, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά. Έχει ανεβάσει το Αλεξάνδριο και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με την ροή που έχουν πάρει τα πράγματα. Πάντα αυτό θέλαμε, να έχουμε ένα πολιτιστικό κέντρο που να μπορεί να είναι το σπίτι όλων των απανταχού Μακεδόνων. Και νομίζω το έχουμε καταφέρει αυτό. Και κύριε Μη, σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στις υπόλοιπες πολλές δραστηριότητες που θα αναπτύξεις. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο. Ευχαριστούμε και εσάς. Γεια σας.